Εδώ έχουμε το κύκλωμά μας, το έχουμε εκτυπώσει σε εκτυπωτή laser και θα το τυπώσουμε πάνω σε αυτήν εδώ την πλάκια. Τώρα θα τοποθετούμε εδώ το κύκλωμά μας και κάνουμε το περίγραμμα. Για να κόψουμε την πλακέτα στο μέγεθος που θέλουμε χρησιμοποιούμε ένα παπίδι και ένα χαρακάκι. Βάζουμε το χαρακάκι εκεί που θέλουμε και το περνάμε πολλές φορές επάνω. Τώρα που έχουμε κόψει την πλακέτα μας θα την καθαρίσουμε με το σειρματάκι. Τώρα είναι καθαρή. Θα την καθαρίσουμε λίγο με καθαρή βενζίνη, νόπνευμα, ό,τι έχει. Να φύγει η βρωμιά. Βλέπετε η πλακέτα μας είναι καθαρή. Και τώρα που η πλακέτα μας είναι καθαρή θα μεταφέρουμε το κύκλωμα. Το τοποθετούμε πάνω. Και με το σίδερό μας το δυνατότερο, χωρίς ατμό, λέμε τώρα, σιδερώνουμε. Το κρατάμε έτσι με πίεση για περίπου 1 λεπτό. Και τώρα σιγά σιγά κλείνουμε την πλακέτα μας με το σίδερο με δύναμη για περίπου 5 με 6 λεπτά. Και τώρα που έχουμε τελειώσει το σιδέρωμα, αφήνουμε την πλακέτα μας γύρω στο 5 λεπτό να κρυώσει. Τώρα έχουμε βάλει την πλακέτα μας περίπου στα 10 λεπτά μέσα στο ζεστό νερό. Θα αρχίσουμε να την τρίβουμε για να βγάλουμε το χαρτί. Τρίβουμε έτσι με το χέρι μας. Τώρα που έχουμε βγάλει τα πολλά, την αφήνουμε άλλα 5 λεπτά μέσα στο νερό. Μετά άμα θέλουμε τρίβουμε την πλακέτα μας με ένα βουτσάκι. Ή ακόμα ανάμεσα στις γραμμές εδώ ξύνουμε με κάτι αιχμηρό. Όταν θα στεγνώσουμε την πλακέτα μας πρέπει να κοιτάξουμε όλες εδώ οι γραμμούλες να μην υπάρχει χαρτί πολυμένο. Άμα υπάρχει λίγο το ξύνουμε με κάτι αιχμηρό. Και κοιτάμε όλα αυτά εδώ και άμα έχει κοπεί κάποιο το σημειώνουμε με λίγο μαργαδόρο. Τώρα θα ξεκινήσουμε την αποχάλκωση με περιντρόλ και τροχοδοτικό οξυδόζι. Μετράμε ένα μέρος περιντρόλ. Και λίγο παραπάνω, δεν μας πειράζει.
πλακέτα μετράμε 2 μέρη υδροχλωρικό όξο. Η πλακέτα περίμενε. Μαλάκα, υδροχλωρικό. Θα πάθεις πάθα. Βάζουμε σιγά σιγά. Το κουνάμε λίγο. Φοράμε γαντάκια και μασκούλα και γυαλάκια. Και τώρα θα κοστούμε την πλακέτα μας μέσα στο ύδρο. Στήσουμε και κουνάκι. Οπότε βλέπουμε η πλακέτα μας έχει αρχίσει σαν να βράζει. Καμάτα. Το πήγαμε. Εντάξει. Βλέπουμε εδώ, η πλακέτα μας έχει αρχίσει και έχει φύγει ο χαλκός που ήταν εκτεθειμένος στο χαλκοτικό μας. Θα αφήνουμε για λίγο ακόμα, ώστε να φύγουν όλα. Τώρα που έχουμε τελειώσει την αποχάλκωση, πλένουμε την πλακέτα μας καλά με νερό. Τώρα η πλακέτα μας είναι έτοιμη, θα τη στεγνώσουμε και θα καθαρίσουμε το τόνερ του εκτυπωτή με ασετόν. Αυτό είναι, η πλακέτα μας είναι έτοιμη.